Κουζίνα αλαγκρέ. Μοσχαράκι στις θοπλευρές με σελινόριζα, κάστανα και τρούφα. Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Άλλο ένα μοναδικό και γιορτινό πιάτο από την κουζίνα αλαγκρέ. Ιδανικό για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι σας. Μπαίνουμε στην κουζίνα, γράφουμε τα υλικά και μαγειρεύουμε μαζί. Ξεκινάμε. Κατσαρόλα πάνω στη φωτιά, προσθέτουμε το ελαιόλαδο και μόλις ζεσταθεί και κάψει, ξεκινάμε να περνάμε τα κομμάτια του κρέατος, δηλαδή τις θοπλευρές. Σιγά σιγά και υπομονετικά τις γυρίζουμε από όλες τις πλευρές, να πάρουν ωραίο χρώμα, να καραμελώσουν και να είναι έτοιμες για το επόμενο στάδιο. Εάν δεν το κάνουμε αυτό έτσι σε καλό βαθμό, θα φαίνεται το φαγητό σαν να είναι βρασμένο. Εδώ θέλω να πω ότι επειδή είναι ένα σκληρό κρέας, θα μαγειρέψουμε σε χύτρα ταχύτητος και θα χρειαστούμε 45 λεπτά περίπου, ενώ αν τις βάζαμε κανονικά στην κατσαρόλα να το μαγειρέψουμε θα θέλαμε τουλάχιστον 2,5 με 3 ώρες περίπου. Βγάζουμε τα κρέατα από την κατσαρόλα και προσθέτουμε τα λαχανικά, κρεμμύδι, σκόρδο, σέλινο, πράσο, καρότο, σελινόριζα, τα γυρίζουμε έτσι όλα να γυαλίσουν, να καραμελώσουν, να βγάλουν τα αρώματά τους. Προσθέτουμε και τα μπαχαρικά, κόκκους, πιπέρι, μπαχάρι, δαφνόφυλλο και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Προσθέτουμε και το τζίτζερ, 20 γραμμάρια τζίτζερ κομμένο σε φέτες. Πάρα πολύ ωραία αρώματα, ωραίες γεύσεις αναδύονται μέσα από την κατσαρόλα μας. Προσθέτουμε και το θυμάρι και μια κουταλιά του σούπας ντοματοπολτό. Τσιγαρίζουμε τώρα το ντοματοπολτό μαζί με τα λαχανικά. Πάρα πολύ ωραία να καραμελώσουν και να βγάλει τις οξύτητες ο ντοματοπολτός και σβήνουμε με κόκκινο κρασί. Πάρα πολύ ωραία. Θα αφήσουμε τώρα αφού ανακατέψουμε να βράσει το κρασί με τα λαχανικά και να εξατμιστεί το αλκοόλ και να γίνει το κρασί όπως είναι το σιρόπι. Βλέπετε τη διαδικασία, πάρα πολύ ωραία, μοναδικές εικόνες και μοναδικά αρώματα. Προσθέτουμε και λίγα κλαδάκια πετρολίβανο και είναι σούπερ. Προσθέτουμε και λίγο κρύο νερό και ανακατεύουμε όλα τα υλικά τώρα έτσι να πάρουν μια δράση. Αλάτι, πιπέρι, παίρνουμε τους πολλούς αφρούς που θα βγάλει από πάνω. Ετοιμάζουμε τη σάλτσα τώρα, δηλαδή εκεί που θα μαγειρευτούν οι στιθοπλευρές. Απλά το κάνουμε μέσα στην κατσαρόλα που περάσαμε τα κρέατα. Και μεταφέρουμε τώρα τη σάλτσα με τα κρέατα μέσα στη χύτρα ταχύτητος. Βλέπετε τη διαδικασία, πάρα πολύ ωραία. Κουνάμε τη χύτρα έτσι να πάρουν όλα τα κομμάτια του κρέατος στη θέση τους. Βάζουμε το καπάκι και την κλείνουμε ερμητικά. Τη βάζουμε πάνω στη φωτιά. Τελειώσαμε με τις στιθοπλευρές. Κόβουμε τη σελινόριζα σε χοντρούς κύβους, κρύο νερό και τη βάζουμε πάνω στη φωτιά. Να σιγομαγειρευτεί σιγά σιγά. Έχουμε χρόνο. Γιατί είπαμε, οι στιθοπλευρές θέλουν 45 λεπτά να μαγειρευτούν. Μόλις βράσει η σελινόριζα, την αφήνουμε έτσι να βράσει λίγο καλά και να μαλακώσει και ταυτόχρονα πιάνουμε και τα κάστανα. Κοιτάτε εδώ να δείτε με ενδιαφέρον πώς καθαρίζουμε τα κάστανα. Τα κόβουμε λίγο από τη μία πλευρά και τα βουτάμε μέσα σε νερό που βράζει για 2 λεπτά. Τα βγάζουμε από τη φωτιά και τα αφήνουμε μέσα στο νερό άλλα 2 λεπτά. Να φουσκώσουν, να καθίσουν, να μαλακώσουν. Και πιάνουμε τώρα και τα καθαρίζουμε. Βγάζουμε το φλοιό τους και κατόπιν και το εσωτερικό χνούδι. Βλέπετε πως βγαίνει, αγαπητές φίλες και φίλοι. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να καθαρίσει κανείς τα φρέσκα κάστανα για να τα μαγειρέψει. Πάρα πολύ ωραία, τέλεια. Τα βλέπετε τα κάστανα πως είναι και είναι ομά. Τώρα από εδώ και πέρα θέλουν το μαγείρεμά τους. Αλάτι, πιπέρι στη σελινόριζα, το γάλα και θα το αφήσουμε να συνεχίσει να βράζει για άλλα 10 λεπτά. Να μαλακώσει καλά η σελινόριζα, να βγει λευκή και θα την πάρουμε να τη χτυπήσουμε στο μπλέντερ. Προσθέτουμε και το βούτυρο. Πάντα, αγαπητές φίλες και φίλοι, όταν κάνουμε πουρέ χρειάζεται να προσθέσουμε λίγο βούτυρο γιατί το βοηθάει και το στρώνει στη γεύση του και στην υφή του. Βάζουμε τη σελινόριζα τώρα στραγγιγμένη, όχι με τα υγρά, μέσα στο μπλεντεράκι, τα χτυπάμε και ορίστε εδώ έχουμε την υφή. Σιώνει. Πάρα πολύ ωραία. Το τοποθετούμε σε ένα κατσαρολάκι, θα ετοιμάσουμε το πουρέ μας. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Το βούτυρο και το δουλεύουμε λίγο πάνω στη φωτιά.
Ανοίγουμε και τη χύτρα, πέρασε ο χρόνος, την αφήσαμε 10 λεπτά να πέσει θερμοκρασία. Παίρνουμε 2 κουταλιές ζουμί από το μοσχάρι και το προσθέτουμε μέσα στα κάστανα και το υπόλοιπο ζουμί το σουρώνουμε για να το χρησιμοποιήσουμε στη σάλτσα. Βγάζουμε σιγά σιγά τα κομμάτια του κρέατος προσεκτικά, να μην μας διαλύσουν. Περνάμε τη σάλτσα, πάρα πολύ ωραία σάλτσα, φανταστική θα έλεγα. Βάζουμε τα κάστανα πάνω στη φωτιά να βράσουν με τη σάλτσα από το μοσχάρι. Βλέπετε τα κρέατα τα έχουμε βγάλει από τη σάλτσα τους, τα έχουμε βάλει σε ένα περιέξι όμορφα ωραία. Στρώνουμε τώρα το μπουρέ της ελληνόριζας σε ένα πιάτο. Προσθέτουμε τα κάστανα που έχουν μαγειρευτεί. Τα κάστανα θέλουν, αγαπητές φίλες και φίλοι, περίπου 25 λεπτά. Προσθέτουμε και το κρέας, διαβρέχουμε με τη σάλτσα του, την οποία την έχουμε βράσει ξεσκέπαστη, έτσι να γλασάρει και να μελώσει. Πάρα πολύ ωραία. Και για το σερβίρισμα χρησιμοποιούμε, εάν θέλουμε, προαιρετικά φρέσκια τρούφα. Εάν όχι, σερβίρουμε όπως θέλουμε. Ένα πάρα πολύ ωραίο φαγητό, ειδικά για την περίοδο των γιορτών. Νόστιμο, καταπληκτικό. Δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Και να είμαστε, αγαπητές φίλες και φίλοι, η εικόνα μιλάει από μόνη της, βλέπουμε το φαγητό μας. Μοναδικό, ξεχωριστό. Βλέπετε τη σελινόριζα, κρέμα, την τρούφα και τη σάλτσα από το μοσχαράκι. Τα κάστανα είναι αυτό που λέμε κάστανο. Και το κρέας. Βλέπετε που ξεκολλάει πάνω από το κόκαλο. Ένα μεγάλο και σπουδαίο φαγητό, αντάξιο της μοναδικής αυθεντικής ελληνικής κουζίνας, της κουζίνας à la grecque. Αγαπητές φίλες και φίλοι, μην ξεχνάτε, όλο το Δεκέμβριο το κανάλι μας θα παίζουμε αυθεντικά γιορτινά πιάτα από τη γαστρονομική παράδοση και την ελληνική κουζίνα. Για μεγάλα μαγειρέματα και μεγάλες απολαύσεις, μείνετε με την κουζίνα à la grecque. Γεια και χαρά σε όλους.